Η αξία των σκύλων βοηθών στην καθημερινότητα των ατόμων με αναπηρία είναι αδιαμφισβήτητη, καθώς αποτελούν ένα επιπλέον βοηθητικό μέσο στο πλαίσιο της θεραπευτικής συνεδρίας, συνεισφέροντας στην ανάπτυξη του νοήματος στην καθημερινότητα του κάθε παιδιού και του κάθε ενήλικα. Τα τελευταία 3 χρόνια, ο Νέρση και η Πούμα είναι μέρος της καθημερινότητας των παιδιών με αναπηρία στο ΚΔΑΠ με αγάπη, αφού παρεμβαίνουν μέσω διαφόρων δραστηριοτήτων στην θεραπεία τους. Στέλλα, πέταξε την μπάλα εκεί πέρα. Όπως εξηγεί ο εκπαιδευτής σκύλων Τάσος Κρικέλης, ένας σκύλος βοηθός προσφέρει βοήθεια στην καθημερινότητα ενός παιδιού ή ενός ενήλικα με ειδικές ανάγκες. Είμαστε στο ΚΔΑΠ με αγάπη. Τα 2 σκυλάκια, ο Νέρση και η Πούμα, είναι σκύλοι βοηθοί και όπως θα δείτε στα πλάνα παρεμβαίνουμε, βέβαια με επιστημονικό προσωπικό, όχι μόνος μου, σε διάφορα θέματα. Τα παιδιά αντιλαμβάνονται ότι παίζουμε, ενώ κατά βάθος ουσιαστικά γίνεται κάποια θεραπευτική παρέμβαση. Σύμφωνα με τον κύριο Κρικέλη, μέσω της εκπαίδευσης των σκύλων βοηθών υπάρχει σημαντική συμβολή στην όλη θεραπεία. Αχιλλέα, η σειρά σου. Εντάξει. Το πετάς πέρα. Κάτσε. Πετάς. Ρίξου. Δεν θεραπεύουμε με αυτό το πράγμα, αλλά βοηθάμε μέσω της εκπαίδευσης στην θεραπεία. Είμαστε στον 3ο χρόνο με επιτυχία, μεγάλη επιτυχία, και είμαστε και στη Λάρισα. Δηλαδή το αντίστοιχο ΚΔΑΠ είναι και στη Λάρισα σε καθημερινή βάση με σκύλους και όχι μόνο, και άλλες δράσεις, αλλά συγκεκριμένα με τα σκυλιά πάμε πολύ καλά, είμαστε πολύ ικανοποιημένοι. Η εκπαίδευση σκύλων βοηθών για παιδιά με αναπηρίες είναι μια επίπονη υπόθεση, αλλά η εμπειρία και τα ωφέλη είναι εντυπωσιακά, σύμφωνα με τον κύριο Κρικέλη. Κύριε Κρικέλη, πόσο σημαντικό είναι να γίνονται τέτοια θεραπευόμενα προγράμματα με τη συμβολή των τετράποδων φύλων? Πόσο σημαντικό είναι και για την ψυχολογία των παιδιών τα οποία συμμετέχουν σε αυτά τα προγράμματα? Πολύ σωστή ερώτηση. Στην ψυχολογία συγκεκριμένα, για μένα πιστεύω ότι θα πρέπει και στα σχολεία, σε τυπικά σχόλια να υπάρχουν, γίνεται ουσιαστική δουλειά, τα παιδιά το ευχαριστούνται, έτσι, και μέσα από αυτό, με τη συνεργασία βέβαια επιστημονικού προσωπικού, πετυχαίνουμε αυτά που θέλουμε σε εβδομαδιαία βάση. Δηλαδή κάθε εβδομάδα βγαίνει το αντίστοιχο πρόγραμμα που λέει θεραπεία μέσω σκύλου. Τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα? Ανάλογα τα άτομα, έτσι, δεν είναι συγκεκριμένο, δεν είναι στάνταρ, κάθε εβδομάδα αλλάζει. Πιο πολύ μέσα από το παιχνίδι. Κάνουμε κάτι να φαίνεται να είναι ευχάριστο για τα παιδιά. Καθημερινά, παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές συμμετέχουν σε θεραπευτικά προγράμματα που είναι εξατομικευμένα και προσαρμόζονται στις ανάγκες του κάθε παιδιού. Παιδιά με κινητικές δυσκολίες, πρόβλημα στην ομιλία, αυτισμό, δυσκολεύονται στην επικοινωνία και την αλληλεπίδραση, και ο σκύλος λειτουργεί σαν καθρέφτη στο παιδί για να μιμηθεί στη φωνή και την κίνηση.